Έντονη ανησυχία έχει προκαλέσει η εμφάνιση ενός πρωτόγνωρου ιού στο λάγος της Νιγηρίας, ο οποίος σύμφωνα με τους ερευνητές προκάλεσε τον ευνίδιο θάνατο του 30χρονου Βρετανού σεφ κατά την επίσκεψή του στη χώρα το Δεκέμβρη του 1945 μετά από έντονο επιληπτικό σοκ. Ο Τέρια 33, όπως τον αποκαλούν, φαίνεται να μεταδίδεται μέσω της επαφής με τη βλένα μολυσμένων σαλιγκαριών και μάλιστα, σύμφωνα με τις νεότερες έρευνες, τόσο η δομή του όσο και οι κλινικές εκδηλώσεις του στον άνθρωπο αποτελούν ένα μυστήριο, με τους επιστήμονες να κάνουν λόγο ακόμα και για παθογόνο οργανισμό εξωγήινης προέλευσης.